Κάθισε με στον ίσο του Χριστού, κυρίες εν πρώτη πνεύμα με χαρά και καρδία μου. Εμείς την ορώναμε να μελέτησε με πάση της έργης σου και μας του Θεός σου μελέτη. Τι επέτασα της εργασίας του ψυχήμους και ενηγρός, τα εκείνης άκουσου όλου και εξέλιχα του πνεύμα. Ή αποστρέψει το προσωπό σου από το Χριστού και τα δέντρα σου λάβει. Από αυτό που πίσω μου το προϊόντα του Χριστέτησε. Πρότισαν την Κύριο να μην φορέσω και το προσέτησε. Ξέρω ότι το ελληνικό μου διεύθυνση κατέχει δίδαξη όλων των δίνων και μάθων του Θεού Θεός. Το πνεύμα σου αναγωγήσει με την ευθεία και τον ματό σου κυριεσείς. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάξεις αυτή του ψυχίου και το ρέσο στο φέρσι τους και απολύσει πάντα σου και το εγώ δούλου σου ημί. Θεός Κύριος και επανέμιλης, προκειμένως ο επόμενος, εν ονόματι Κυρίου.
Maria
δόξα τω Δίκαιο και το πνεύμα του γεννή και εις όνας του γραμμή. Πάτερ ημών εν εις ουρανής, χαιρετίζεται το όνομά σου. Ελθέτω η βασιλεία σου, χαιρετίζεται το θέλημά σου, όσο εν παραδείγμα της γης. Τον άκρον ημών τον οποίο σου ευλοσυνείς σήμερα. Κι άφησε και το θύματα ημών ως γης, αφήνουν στους τέπτες ημών. Και μη συνεχίσει μας του χρειαζόν, αλλά εις εμάς από όλου τον ιερού. Ότι σου έστειλος συνιέται και το μυστηρός, ακρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νικιάει, και στους αιώνας των αιώνων.
Yeah.